Όταν ας πούμε, θέλουμε να γράψουμε ένα άρθρο, ποια είναι τα βήματα που ακολουθούμε, ποια είναι τα βήματα. Διαφέρει το άρθρο από το ρεπορτάζ. Το ρεπορτάζ είναι ένα πράγμα όπου μεταδίδει την είδηση. Δηλαδή, σήμερα σε αυτή την αίθουσα έχει έρθει ένας δημοσιογράφος και μιλάει σε 14 παιδιά, ας πούμε, και 2 δασκάλες. Αυτό είναι η είδηση, αυτό είναι ρεπορτάζ. Από εκεί και πέρα. Συγγνώμη, άρα εσύ Δημήτρη δεν είσαι ρεπορτάζ. Κάθε φορά που ο Δημήτρης είναι υπεύθυνος, ας πούμε, στον άρθρο έχουν να κάνουν με τις ειδήσεις του σχολείου. Αυτό είναι ρεπορτάζ. Κατά καιρούς λοιπόν ανεβάζει τα κανάλια που είναι αυτό. Τι έχει γίνει στο σχολείο τον τελευταίο καιρό. Το να γράψω εγώ σήμερα όταν θα πάω από εδώ στη Βουλή και να γράψω τι έγινε σήμερα στη Βουλή, γιατί έγινε αυτό το επεισόδιο, πέρασε αυτό το νομοσχέδιο. Αποσύρθηκε εκείνη η τροπολογία. Αυτό είναι η είδηση, το ρεπορτάζ. Από εκεί και πέρα το άρθρο είναι η άποψη. Βασίζεσαι στην είδηση και την αναπτύσσεις, την αναλύεις και βάλεις και απόψεις μέσα. Και αυτό είναι, κερδίζει η έδαφος όλο και πιο πολύ τα τελευταία χρόνια και ιδίως στα φύλλα του Σαββάτου και της Κυριακής. Όπου φαίνεται ότι έχεις κουραστεί για να βγάλεις μια είδηση, ως επαγγελματίας, αλλά κάθεσαι και την αναλύεις με έναν τρόπο που φωτίζει και άλλες πλευρές. Αυτό θα μπορούσαμε να το δούμε, ναι. Δηλαδή, την είδηση με το προσωπικό σχολείο, έτσι. Γιατί το κάνει λίγο πιο ενδιαφέρον, γιατί δεν είναι μια ξένη παράδοση. Αυτό να πούμε, ναι. Δεν διάβασα κανένας, είναι σχολικά ήταν έτσι. Και κάτι άλλο, είναι blog. Αυτό είναι μια άλλη ερώτηση νομίζω. Στο blog, ναι. Στα site τα ειδησιογραφικά έχεις απεριόριστη ελευθερία να γράψεις δηλαδή χιλιάδες λέξεις. Απλά δεν κάθεται κανείς να τις διαβάσει. Οι ειδήσεις πρέπει να είναι λίγο πιο μαζεμένες, πιο κοφτές. Βέβαια εδώ, επειδή πάντα στη χώρα, δεν ξέρω γιατί, υπάρχει μια εγγενής δυσκολία να προσαρμοστούμε με ένα πιο ομαλό τρόπο σε καινούργιες κατακτήσεις. Δηλαδή, είναι σαν τα κοσκινάκια τα καινούργια που λέμε. Τα κάνουμε κατάχρηση τους. Περνάμε από το ένα άκρο στο άλλο. Ο καθένας μπαίνει στο site και γράφει ό,τι του καπνίσει. Υπάρχει ο κίνδυνος, δηλαδή, δεν μπορείς να ελέγξεις ποιος γράφει τι. Πολλά είναι ανυπόγραφα. Ορίστε. Πριν δημοσιευτούν στο site, περνάνε από τον διαχειριστή. Ναι, το θέμα είναι. Θέλω να πω ότι αυτοί που δουλεύουν εκεί στα ειδησιογραφικά site, πολλές φορές γράφουν ανώνυμα. Εγώ ξέρω συναδέλφους, στο εφημερίδα, ας πούμε, αν δείτε, είναι ένα ειδησιογραφικό site. Δουλεύουν εκεί κάποια παιδιά που τους ξέρω, που είναι συνάδελφοι μου στη Βουλή. Τις άλλες γίνεται τώρα αυτή η εξεταστική για τη λίστα Λαγκάρη. Αυτή είναι η επικεφαλής του Διεθνούς Νομισματικού Ταμείου αυτή η κυρία. Ήταν παλιά υπουργός οικονομικών της Γαλλίας. Μας έδωσε μία λίστα με 2.000 ονόματα Ελλήνων που καταθετώνται σε μια ελβετική τράπεζα. Ξέρετε την υπόθεση. Την οποία λίστα την κρατήσανε δική μας τα συρτάρια και δεν την αξιοποίησαν. Την ώρα που ψάχνανε απεγνωσμένα για χρήματα. Επειδή υπάρχει μια φίλερη βουλευτήνα εκεί, πολύ καλή, δεν έχει σημασία το κόμμα, η Ζωή Κωνσταντοπούλου, που δεν εννοεί, ας πούμε, να δεχθεί την τρέχουσα εκδοχή των πραγμάτων, ότι όλα γίνανε καλά. Λέει δεν γίνανε όλα καλά και ψάχνει επίμονα να βρει την αλήθεια. Διαρρεύσανε τώρα 2 βουλευτές αντίπαλοι της, αντίπαλου κόμματος, ότι καμιά μέρα θα κλείσουμε τα φώτα και θα πέσει ξύλο εκεί μέσα, ας πούμε. Εγώ ξέρω ποιοι ήταν οι βουλευτές, γιατί έμαθα. Και έμαθα και σε ποιον το είπαν. Αυτό το δημοσίευσε ανώνυμα στο εφημερίδα. Είναι θέμα μεγάλο. Δηλαδή, 2 βουλευτές απειλούν συνάδελφό τους που ασκεί τα καθήκοντά του με επιμέλεια, με χειροδικία. Και ένας δημοσιογράφος ανώνυμα το βάζει αυτό. Γίνεται ανώνυμα σε μια εφημερίδα να δημοσιεύσει. Η μόνη εφημερίδα όπου εξακολουθεί να ισχύει η ανωνυμία είναι το Ποντίκι. Και αυτό λόγω παράδοσης, γιατί το 1979 όταν ιδρύθηκε, όλοι αυτοί δουλεύουν σε μεγάλες εφημερίδες, στα Νέα, στο Έθνος, Ελευθεροτυπία. Και στο Ποντίκι βάζανε ειδήσεις που δεν μπορούσαν να δημοσιεύσουν εκεί. Αναγκαστικά το κάνανε ανώνυμα, γιατί αν το μαθαίνανε η ιδιοκτησία θα τους απολύανε. Και απλά αυτή η παράδοση γίνεται. Βέβαια μας έχει κάνει κακό, γιατί
Έχουμε γράψει μερικά από τα καλύτερα κομμάτια στη δημοσιογραφική πιάτσα, δεν το ξέρει κανένας. Δηλαδή, εμένα η μάνα μου για χρόνια αναρωτιόταν μήπως κάνω τίποτε άλλο. Εκτός από δημοσιογραφία και μου λέει: παιδί μου, πες μου, είσαι σίγουρα δημοσιογράφος. Πάντως είναι ενδιαφέρον αυτό που λέτε για το πώς αλλάζει το μέσο και τον τρόπο που γράφουμε και διαβάζουμε. Έτσι. Εμένα αυτό είναι κάτι που μου αρέσει πάρα πολύ. Γιατί νομίζω ότι και εδώ, και εμείς που έχουμε το blog, με άλλο τρόπο καλούμαστε να γράψουμε στο blog και με άλλο τρόπο να γράψουμε στο σχολείο, έτσι, κείμενα και θέση. Δηλαδή, και αυτό είναι κάτι το οποίο έχει αρχίσει και βγαίνει την εμπειρία και οι ίδιοι το λένε. Δηλαδή, ξεκινήσαμε στην αρχή να γράφουμε μεγάλα κείμενα. Μετά συνειδητοποίησαμε ότι εμείς τα διαβάζαμε αυτά τα τόσο μεγάλα κείμενα. Οπότε άρχισαμε και λέγαμε πιο σύντομα, πιο λίγο, πολύ κατεβατό. Άρχισε να μας ενοχλεί το μεγάλο, πιο πολύ εικόνα. Αυτό είναι πολύ ενδιαφέρον. Υπάρχουν άλλα πράγματα στα οποία έχει επηρεάσει το γραπτό λόγο, το μέσο, το διαδίκτυο. Δηλαδή αυτό, ότι τα κείμενα πρέπει να είναι σύντομα, πρέπει να υπάρχει εικόνα σίγουρα. Κάτι άλλο. Το διαδίκτυο βοηθάει πάρα πολύ. Δηλαδή θυμάμαι πριν από αρκετά χρόνια στο Ποντίκι, δούλευε για το Ποντίκι ο Μιχάλης Ιγνατίου, που είναι στο ΜΕΚΑ, ανταποκριθεί στη Νέα Υόρκη. Πολύ καλός δημοσιογράφος, πολύ σπουδαίος. Από τους λίγους Κύπριους δημοσιογράφους που είναι έντιμοι. Και μας είδε εκεί όπως είμαστε, δηλαδή λέει καλά ρε γάμο, ακόμα δουλεύετε, δηλαδή έξω οι δημοσιογράφοι δουλεύουν πολύ με το διαδίκτυο, όπως λες, γιατί είναι αποθήκη πληροφοριών. Εγώ ας πούμε για να γράψω αυτό που έγραψα για τον Αμβρόσιο Καλαβρίτο, ένα από τα θέματα που κάνει στο Ποντίκι. Καταρχάς μπήκα στο δικό του site, έχει blog, μπλοκάρει ο παπάς. Έχει 5 χρόνια δική του ιστοσελίδα. Δηλαδή είναι μια πρωτογενής πηγή πληροφορίας. Μπήκα στο δικό του blog και διάβασα τις απόψεις του. Μιλάει παντός επιστημονικά. Μετά μπήκα και είδα καταχωρημένα δημοσιεύματα για τον ίδιο. Ας πούμε. Πιθανώς και αυτό που έχω γράψει εγώ θα μπει και αυτό. Κάποιος θα το φορτώσει εκεί. Ήδη θα το φορτώσει η εφημερίδα. Ένας που θα θέλει να βρει κάτι, ας πούμε, θα βρει και ένα κείμενο από το Ποντίκι για αυτόν. Δηλαδή είναι πηγή το διαδίκτυο. Παλιά δηλαδή όταν θέλαμε να βρούμε κάτι στο παλιό Ποντίκι, πριν την εποχή την ψηφιακή, όλα εξαρτώνταν από τη μνήμη. Θυμόμασταν περίπου ότι το 1984 στον τόμο του δεύτερου εξαμήνου είχαμε κάνει ένα αφιέρωμα για τον Μητσοτάκη, τον τέος πρωθυπουργό, που αφορούσε, ξέρω εγώ, τα ελικόπτερα της Lockheed, ας πούμε, της αμερικάνικης εταιρείας, για τα οποία υπήρχε βάσιμη υποψία ότι είχε λαδωθεί ο ίδιος, ας πούμε, για να τα αγοράσουμε. Αλλά αυτό πρέπει να το θυμάσαι χοντρικά, τουλάχιστον τη χρονιά. Γιατί αναγκαζόμαστε και ψάχναμε τους τόμους, από το πρωί στο βράδυ καμιά φορά. Μάλιστα. Ενώ τώρα υπάρχει, πατάς τα κουμπιά σου, ας πούμε, και μας είχε πει ο Γνατίου, λέει καλά, απορώ πως δουλεύετε έτσι. Δηλαδή αυτός είχε φέρει τους υπολογιστές του, μπήκε στο διαδίκτυο, κανόνισε, έκανε, άφησε το κομμάτι του και έφυγε. Και εμείς είχαμε μείνει να πούμε εμβρόντες. Γιατί εσείς ακόμα δεν το κάνετε, εμείς, ναι, ήταν τα πρώτα βήματα. βήματα. Ήταν τα πρώτα βήματα τότε της πληροφορικής εδώ στην Ελλάδα. Τώρα λοιπόν πατάς δύο κουμπιά και έχει απεριόριστο όγκο πληροφορία. Το θέμα είναι λοιπόν ποιες από αυτές θα αξιοποιήσεις. Εκεί πρέπει να έχει κριτήριο και ο άνθρωπος που γράφει πρέπει να έχει ένα επίπεδο εντιμότητας, να μην σε παρασύρει σε λάθος συμπεράσματα. Τώρα, όταν γράφει σε προσωπικό blog, αυτό δεν είναι δικό μου της Βουλής τα έδρα, το κάναμε όλοι οι συνάδελφοι μας εκεί. Δεν είναι προσωπικό. Όχι, απλά εγώ επιμένω να γράφω. Εσείς δεν έχετε κάποιο blog? Γράφω εκεί. Εκεί, σε αυτό το blog. Έχει καταλήξει να είναι σχεδόν σαν προσωπικό. Γράφετε ανώνυμα ή... Επώνυμα. Το θέμα είναι, εντάξει, υπάρχουν πολλοί συνάδελφοι που... Εγώ εκεί γράφω πολλές φορές όταν είμαι σε φάση μεγάλης πίεσης. Και πολλές φορές έχει και πράγμα που δεν θα έπρεπε να συμβαίνει. Ρίχνω και πινελίκια. Ναι, το συζητήσαμε λίγο με τα παιδιά αυτό. Δηλαδή, άμα δείτε, λέω, είναι σαν να γράφει ένας άλλος άνθρωπος. Ναι, στην μία εφημερίδα, όλος να γράφει στο άλλο και το blog έχει νομίζω και αυτή το χαρακτηριστικό ότι γενικά τα blog δεν είναι πιο ελεύθερα στη γραφή. Είναι πιο ελεύθερα. Έτσι εκφράζεσαι, πιο προσωπικά. Εντάξει, καμιά φορά. Σίγουρα έχει ένα πιο απελευθερωτικό τρόπο. Είναι άλλο πράγμα το να γράψεις ένα blog να μπλοκάρεις, ας πούμε. Εντάξει, βάζεις άποψη. Εγώ έστελνα πολλά σχόλια δηλαδή στο Πρόταγο, στο Δωράκι, μπορεί να το έχετε δει.
Proton.gr. Το πρώτο είναι επίσης ένα site. Και επειδή τους έγραφα καλά σχόλια, μου είχαν προτείνει να δουλεύω εκεί. Με μισθό μου λένε, εντάξει, θα είναι λίγα τα λεφτά στην αρχή, αλλά εντάξει, επειδή δεν πήγα για δικούς μου λόγους, ας πούμε, και ίσως κακώς. Σε αυτή την εποχή δεν πρέπει να κλείνεις πόρτες. Αλλά όταν κάνεις ένα ωραίο σχόλιο, ελεύθερο πάντα, γράφοντας με την ψυχή σου, ας πούμε, έρχεσαι και έναν άλλο, ας πούμε, είναι μια λυσίδα αυτή ενδιαφέροντος. Μετά παρακινείς και έναν άλλο να μπει και αυτό στο παιχνίδι και γίνεται μια ωραία συλλογικότητα ψηφιακή. Δεν υποκαθιστά την ανθρώπινη επαφή και τις ανθρώπινες σχέσεις. Όμως σου δίνει ένα επίπεδο πνευματικής απόλαυσης, πώς να το πω. Ναι. Και αμεσότητας. Και αμεσότητας, ναι.